Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Ένα review από το κανάλι μας για ένα προϊόν που θα φανεί σε πάρα πολύ κόσμο χρήσιμο, ειδικά αν κάνετε μεγάλες διαδρομές και χρειάζεται μια μεγαλύτερη οθόνη από το κινητό για να βλέπετε τη διαδρομή σας και τους χάρτες, ή απλά δεν θέλετε να έχετε το κινητό εκτεθειμένο σε ήλιο ή σε τυχόν βροχή που μπορεί να σας πιάσει. Σήμερα θα δούμε μαζί το CarPuride 702 Pro. Είναι μια οθόνη 7 inch IPS Touch, η οποία συνδέεται με το κινητό μέσω CarPlay ή Android Auto, δηλαδή υποστηρίζει και iPhone και Android κινητά. Συνδέεται με Bluetooth και Wi-Fi και μεταφέρει τους χάρτες από το κινητό στην οθόνη και μπορείτε να τους έχετε σε μεγαλύτερη οθόνη και με μεγαλύτερη ευκρίνεια. Είναι αδιάβροχη, είναι IP67, θα ανοίξουμε μαζί το κουτάκι. Έχει το manual του με όλες τις ρυθμίσεις που μπορεί να χρειαστείτε. Εδώ είναι η οθόνη μας, θα τη δούμε αναλυτικά μετά. Έχει δύο τύπους συνδέσεων. Ο ένας είναι σε περίπτωση που παρκάρετε έξω στο δρόμο, να μπορείτε να την βγάζετε και να την παίρνετε στο σπίτι και είναι με USB. Αυτή χρησιμοποιώ και εγώ. Βλέπετε είναι ήδη πάνω. Θα τη βάλουμε εδώ. Και η άλλη σύνδεση, άρα βγάλουμε τα καρτάκια που έχει εδώ, έχει και δεύτερο καλώδιο, το οποίο μπορούμε να το περάσουμε κατευθείαν σε μια ασφάλεια ή σε κάποιο διακόπτη και να παίρνει κατευθείαν από την μπαταρία. Αν το θέλουμε για κάποιο λόγο μόνιμα πάνω, αν παρκάρουμε σε κλειστό χώρο ή οτιδήποτε. Μετά έχει τις βάσεις του. Η μία βάση είναι για να πιάνει κατευθείαν πάνω σε κάγκελα ή οτιδήποτε και η άλλη βάση είναι αρθρωτή. Από τη μία το βάζεις πάνω και από την άλλη με το σύστημα τύπου RAM, με τις μπύλες δηλαδή, μπορεί να πιάσει παντού. Να δούμε λίγο την οθόνη καλύτερα πριν την ανοίξουμε. Από πίσω έχει μία είσοδο για κάρτα μνήμης, στην οποία μπορούμε να περάσουμε τη μουσική μας και να κάνει αναπαραγωγή. Δεν έχει κάποιο ηχείο πάνω, αλλά μπορούμε να το συνδέσουμε με την ενδοεπικοινωνία οδηγού-συνοδηγού σε μια μοτοσυκλέτα και να ακούνε και οι δύο ταυτόχρονα τη μουσική. Υπάρχει το κουμπάκι on-off, εδώ είναι η μπίλια που πιάνει και πάμε αμέσως να το βάλουμε πάνω, να το δούμε. Εγώ έχω μπίλια για τις κάμερες και τα λοιπά, οπότε θα χρειαστώ μόνο το βραχίωνα, ο οποίος δεν πρέπει να είναι μεταλλικός, πρέπει να είναι αυτό το πλαστικό, έχει και λατήριο που βολεύει πάρα πολύ. Λοιπόν, και πάμε εδώ, να τη βάλουμε πάνω. Πολύ χρήσιμο το ότι δεν χρειάζεσαι εργαλεία για τοποθέτηση και αφαίρεση, εκτός από τη πρώτη βάση που θα χρειαστεί σε ένα οχταράκι, δεκαράκι κλειδί. Έχει και προστατευτικό για να μην σου κάνει γρατινιές, αλλά μετά τη βάζεις και τη βγάζεις πανεύκολα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δώσουμε και ρεύμα. Και να δούμε αν θα ανάψει. Λοιπόν, τη συνδέσαμε. Πάμε να την ενεργοποιήσουμε, αλλά πριν την ενεργοποιήσουμε αυτό. Επειδή έχει συνδεθεί ήδη το κινητό μου
Δεν έχει συνδεθεί, τώρα θα συνδεθεί. Με το που συνδεθεί για δεύτερη φορά, συνδέεται αυτόματα. Και μας πετάει κατευθείαν τους χάρτες. Βλέπουμε εδώ, βγάζει ακόμα και την αναζήτηση που είχα κάνει εγώ την τελευταία φορά, είναι και μπορούμε να το ρυθμίσουμε. Φαγητό είχα κάνει αναζήτηση, είχα κάνει. Εδώ βλέπουμε το χάρτη και μπορούμε να βάλουμε οποιαδήποτε διαδρομή. Πολύ καλό touch. Λοιπόν, κάτσε να αναζητήσουμε τη διαδρομή και να πατήσουμε μια αναζήτηση. Για πάμε, Λιβαδιά. Έναρξη. Μας βγάζει και τις επιλογές κανονικά. Μπορούμε να το κουνήσουμε. Μπορούμε να κάνουμε επανεστίαση. Από εδώ μπορούμε να επιλέξουμε διαδρομές. Λογικά οι γνωστές διαδρομές που θα μου έβγαζε από εδώ. Η μία είναι χωρίς διόδια από Θήβα, η άλλη είναι με διόδια. Επανεστίαση. Θα πάρουμε την α διαδρομή, ας πούμε ότι θέλουμε να πάμε Λιβαδιά. Και ξεκινάει η διαδρομή μας. Έχουμε κανονικά. Σαν να χειριζόμαστε τους χάρτες από το κινητό μας. Απλά το κινητό μας σε μια βροχή ή σε πολύ ήλιο όπως έχει σήμερα για να μην τσίνεται, μπορούμε κάλλιστα να το έχουμε στο τσαντάκι μας ή οπουδήποτε. Μπορούμε να πάρουμε τηλέφωνα. Εδώ έχει τις ρυθμίσεις του χάρτη ακριβώς όπως είναι και στο τηλέφωνο. Δεν αλλάζει κάτι. Μπορούμε ταυτόχρονα αν έχουμε, να ακούμε μουσική μέσω YouTube Music ή Spotify. Και εδώ είναι όλες οι εφαρμογές που έχουμε και στο τηλέφωνο, αλλά που μπορούν να συνδυαστούν με το CarPlay. Δεν μπορείς να βάλεις άλλη εφαρμογή, δηλαδή δεν μπορείς να... Όχι. Μόνο το Music, το YouTube μπορεί να σου παίξει. Είναι, πιστεύω ότι το έχουν κάνει έτσι για λόγους ασφαλείας, για να μην σου αποσπά την προσοχή. Έχει τις εφαρμογές που θα χρησιμοποιούσες στο ταξίδι σου. Ας πούμε το Fuelo, που το έχω εγώ στο κινητό, το βγάζει. Το Viber, επειδή έχει κλήσεις, το βγάζει. Και μπορείς να το χρησιμοποιήσεις κανονικά. Μπορείς να πάρεις και τηλέφωνο. You are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day. And when we